Έμβαση. Σιώρας για τον Ζουλιώτη, αυτός θα κάνει την σέντρα. Το κατέβασμα, το σουτ, καταπληκτικό γκολ. 1-1 ισοφαρίζει ο Ανιέτε, υπέροχο τέρμα από τους παίκτες Νίκης Βόλου. Από την σέντρα του Ζουλιώτη, το καταπληκτικό κατέβασμα από τον Σεϊμάν και όχι από τον Ανιέτε. Το τελείωμα της φάσης από τον Γάλλο. Ο Μικαέλ Σεϊμάν ισοφαρίζει για την Νίκη Βολού. 1 λεπτό μετά τη μεγάλη ευκαιρία ισοφαρίζει η Νίκη Βόλου. Το καταπληκτικό κατέβασμα από τον Σεϊμάν και η εκτέλεση του Γουμά για ένα υπέροχο τέρμα από τον Γάλλο μέσο της Νίκης Βόλου. Κανένα περιθώριο αντίδρασης στον Γουμάγια. Και από την αντίθετη κάμερα το γκολ του Σεϊμάν. Υπέροχο τέρμα από τον Γάλλο μέσο της Νίκης Βόλου.